Ο Τοσοδούλης Μίλτον είναι πολύ μικρός. Ζει μέσα σε ένα ρολόι πάνω στο τζάκι, σε ένα καθαρό και ωραίο σπίτι. Κανείς δεν ξέρει ότι είναι εκεί, εκτός από τον καλό του φίλο τον Ντάγκλας, που συνηθίζει να κοιμάται δίπλα στο τζάκι, και εκτός από εσάς. Ο Μίλτον πάει εκδρομή. Μια μέρα ο Τοσοδούλης Μίλτον σκεφτόταν πού θα πάει διακοπές. Χρειάζομαι ένα διάλειμμα από τη ρουτίνα. Σκέφτηκε. Ωραία θα είναι να βγω λίγο έξω και να δω τον κόσμο. Ο Μίλτον έτρεξε να δείξει στον Ντάγκλας ένα περιοδικό για διακοπές. Κοίτα κάτι καταπληκτικά μέρη, είπε. Το πλαγιαστό τούβλο της Πίζας, η κρεμαστή γλάστρα της Βαβυλώνας, το κουκλοχωριό. Προτιμώ όμως κάπου πιο κοντά. Το βρήκα! Θα πάω κατασκήνωση. Υπάρχει μια παραλία που έχω ακούσει πως είναι πανέμορφη αυτή την εποχή. Χωρίς να χάσει χρόνο, ο Μίλτον γύρισε μέσα στο ρολόι του για να ετοιμαστεί. Πήρε μια μικροσκοπική σκηνή, έναν μίνι υπνόσακο, ένα μαγιό νούμερο 0, μια μικροκάμερα, ένα τοσοδούλι μπουκαλάκι αντιλιακό και ένα πολύ φανταχτερό πουκάμισο. Τώρα ο Μίλτον ήταν έτοιμος για την κατασκήνωση. Λοιπόν, φεύγω, είπε στον Ντάγκλας. Θα ξαναλέμε σε μερικές μέρες. Ο Ντάγκλας προσφέρθηκε να τον μεταφέρει, αλλά ο Μίλτον ήταν αποφασισμένος να τα καταφέρει μόνος. Θα πάω κανονική εκδρομή στην εξοχή, είπε ο Μίλτον. Θα περπατήσω σε ολόκληρη τη διαδρομή. Σε μία ώρα περίπου, ο Μίλτον είχε διασχίσει το πεζούλι και έφτασε στο γρασίδι. Το απόγευμα είχε κάνει το μισό δρόμο ως την Πρασιά. Αρχίζω να μετανιώνω που δεν άφησα τον Ντάγκλας να με πάρει, σκέφτηκε ο Μίλτον. Είναι πιο μακριά από ό,τι νόμιζα. Ίσως δεν είναι αργά για να βρω ένα μεταφορικό μέσο, σκέφτηκε. Τελικά ο Μίλτον βρήκε μεταφορικό μέσο, αλλά δυστυχώς ήταν μάλλον αργό και είχε σκοτεινιάσει όταν έφτασε στην Πρασιά. Ο Μίλτον έστησε τη σκηνή του και κάθισε να απολαύσει το βραδινό του με ένα φασόλι στα κάρβουνα. Ήταν πεντανόστιμο. Το πρωί, ο Μίλτον ξύπνησε νωρίς, φόρεσε το μαγιό του και βγήκε στη λιακάδα. Ώρα για λίγη ηλιοθεραπεία, σκέφτηκε. Στην άλλη άκρη του κήπου, η κυρία του σπιτιού ανησυχούσε για τα όμορφα λουλούδια της. Τα λουλούδια μου χρειάζονται επιγόντως πότισμα, είπε στον Ντάγκλας και γέμισε έναν κουβά με νερό. Πάνω που ο Μίλτον είχε αρχίσει να μαυρίζει, μια παράξενη σκιά έκρυψε εντελώς τον ήλιο. Αργά το απόγευμα, ο Ντάγκλας κοιμόταν στο πεζούλι. Παραξενεύτηκε βλέποντας τον Μίλτον να επιστρέφει τόσο νωρίς. Πόσο χαίρομαι που γύρισα, είπε ο Μίλτον. Παράξενο, σκέφτηκε ο Ντάγκλας. Εδώ ήταν μια χαρά.